σε πολύ βαρισίμαντες δηλώσεις όσον αφορά τρία διαφορετικά σημαντικά ζητήματα, προχώρησε πριν από λίγη ώρα με ανάρτησή του σε λογαριασμό του στα κοινωνικά δίκτυα ο νυν αντιπρόεδρος του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφαλείας Δημήτρη Μετβέντεφ, στέλνοντας αυστηρή προειδοποίηση στη Δύση για δύο από αυτά. Αναλυτικότερα, ο Δημήτρη Μετβέντεφ αρχικά σχολίασε τη θέση της Εστονίας και την ιδέα που έχει επανέλθει στο τραπέζι για κατάρριψη ρωσικών μη επανδρωμένων αεροσκαφών που επιχειρούν στον εναέριο χώρο της Ουκρανίας, λέγοντας ότι αυτό θα σημαίνει πόλεμο Ρωσίας-ΝΑΤΟ. Ένας ολόκληρος Εστονός Υπουργός Άμυνας έφτασε στο Κίεβο. Απειλητικός. Λοιπόν, τώρα περιμένετε. Όσο μικρότερη είναι η χώρα, τόσο πιο αλαζόνες και ηλίθιοι είναι οι αρχηγοί. Με διασκέδασε επίσης η ισχυρή ευρωπαϊκή πρωτοβουλία Eastern Guardian. Αυτό φαίνεται να είναι το μόνο που έχει απομείνει από τον συνασπισμό των προθήμων. Αλλά σοβαρά τώρα, η εφαρμογή της προκλητικής ιδέας του Κιέβου και άλλων ηλιθίων για τη δημιουργία μιας ζώνης απαγόρευσης πτήσεων πάνω από την Ουκρανία και τη δυνατότητα των χωρών του ΝΑΤΟ να καταρρίπτουν τα UAV μας θα σημαίνει μόνο ένα πράγμα: έναν πόλεμο μεταξύ ΝΑΤΟ και Ρωσίας. Τα πράγματα πρέπει να λέγονται με το όνομά τους, είπε ο Μετβέντεφ, ενώ στο δεύτερο σκέλος της ανάρτησής του έθεσε το ζήτημα των παγωμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων που η Δύση θέλει να δώσει στο Κίεβο. Όσον αφορά την κλοπή ρωσικής περιουσίας με τη μορφή δανείου στην Ουκρανία για ρωσικά περιουσιακά στοιχεία, μια ιδέα που εκολάπτεται από διάφορα φρικιά από τις Βρυξέλλες και τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εάν συμβεί αυτό, η Ρωσία θα διώξει τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης καθώς και τους ευρωεκφυλισμένους από τις Βρυξέλλες και μεμονωμένες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που προσπαθούν να κατασχέσουν την περιουσία μας μέχρι τέλους, με όλους τους δυνατούς τρόπους, χωρίς να σβηστούν οι αξιώσεις εναντίον τους με παραγραφή ή χτυτική παραγραφή, καθώς και χωρίς παραγραφή για ποινική ευθύνη για διεθνή εγκλήματα σε όλα τα πιθανά διεθνή και εθνικά δικαστήρια και σε ορισμένες περιπτώσεις εξοδικαστικά, προειδοποίησε ο Μετβέντεφ, αφήνοντας στο τέλος υπονοούμενα με τη φράση «και εξοδικαστικά». Ενώ τέλος αναφέρθηκε και στις νέες δηλώσεις της Αυστριακής Υπουργού Εξωτερικών Beate Meindl-Reisiger, που τώρα λέει ότι είναι κατηγορηματικά αντίθετη στην είσοδο της χώρας της στη συμμαχία του ΝΑΤΟ, ενώ πριν 2 περίπου μήνες έλεγε ότι υπάρχει ανάγκη να ενταχθεί στη συμμαχία. Αλλά φυσικά οι δύο πρώτες ξεκάθαρες προειδοποιήσεις του Μετβέντεφ για το ότι η κατάρριψη ρωσικών UAV εντός του εναέριου χώρου της Ουκρανίας από δυνάμεις του ΝΑΤΟ θα σημαίνει και πόλεμο ΝΑΤΟ-Ρωσίας και ότι η Ρωσία θα κυνηγήσει μέχρι τέλους, until the end of time, αυτούς που θα κλέψουν τα ρωσικά κεφάλαια, είναι οι δηλώσεις που ήδη κάνουν το γύρο του κόσμου.